Διεξήχθη με επιτυχία το διήμερο 4 και 5 Νοεμβρίου 2014 στην Αμαλιάδα η δεύτερη συνάντηση των διακρατικών εταίρων του προγράμματος Award, στο οποίο συμμετέχει ο Δήμος Ήλιδας. Όπως είναι γνωστό, το πρόγραμμα αφορά τα πλαστικά απορρίμματα του γεωργικού τομέα και των δύο περιοχών Πούγκλια και Δυτικής Ελλάδος, που ως επιτοπλίστων απορρίπτονται με σοβαρό κίνδυνο για τους ίδιους τους αγρότες, το περιβάλλον και τους πελάτες τους. Ο Δήμος Ήλιδας, σε συνεργασία με Ιταλούς και Έλληνες εταίρους, παρουσίασαν μελέτες που αφορούν το κύκλωμα παραγωγής, διάθεσης, χρήσης, ανακύκλωσης, αναγέννησης και εξαγωγής ενέργειας από τα αγροτικά πλαστικά, καθώς και το πλαίσιο σχεδιασμού των σχετικών γεωγραφικών πληροφοριακών συστημάτων. Μετά τη συνάντηση, διεξήχθη συζήτηση στρογγυλής τραπέζης, όπου με πρωτοβουλία του Δημάρχου κ. Χριστοδουλόπουλου παρευρέθηκαν και παρενέβησαν πέραν των στελεχών του Δήμου εκπρόσωποι αγροτών, εκπρόσωποι της πολιτείας, περιφέρειας, δήμων από όλη την Ελλάδα και όλων των ενδιαφερομένων μερών. Ιδιαίτερα παρευρέθηκαν οι ακόλουθοι. Από την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, οι Αντιπεριφερειάρχες κ. Αγγελόπουλος, κ. Πλατανιάς, οι Διευθυντές κ. Μιχαλόπουλος, κ. Σπυράκη και κ. Φωτόπουλος. Κ. Κολοκώστας, Δήμαρχος Ζακίνθου, ο κ. Μποτώνης, Αντιδήμαρχος και ο κ. Μιλωνάς. Κ. Κάκαρης Νικόλαος, εκπρόσωπος του Δήμου Μόλου Άγιου Κωνσταντίνου. Εκπρόσωποι εταιριών συλλογής και επεξεργασίας πλαστικών γεωργικών αποβλήτων. Ο κύριος Παπαϊωάννου, διευθυντής της εταιρείας Ήλιος Φω, συνεργάτης του έργου, και η κυρία Μιχοπούλου, διοικητική υπεύθυνη του έργου. Κατά τη συζήτηση, η Περιφέρεια πρότεινε την άμεση ένταξη στα προγράμματά της πιλωτικών δράσεων στο Δήμο Ήλιδας, καθώς και την υιοθέτηση καλών πρακτικών της γείτονος χώρας. Ο Δήμαρχος Ζακίνθου και οι εκπρόσωποι των άλλων δημάρχων ζήτησαν πλήρη ενημέρωση επί των αποτελεσμάτων του έργου και την διερεύνηση της εφαρμογής στις περιοχές τους. Τέλος, ο Δήμαρχος κ. Χριστοδουλόπουλος, κλείνοντας τις εργασίες και εν ώψη της αποφασιστικής συνάντησης στην Ιταλία, εκδήλωσε την μηδενική ανοχή του Δήμου στην υποβάθμιση της αγροτικής παραγωγής στην Ήλιδα, με τη μη ορθή διαχείριση των πλαστικών αλλά και τοξικών αποβλήτων. Η πράξη εντάσσεται στο πλαίσιο του διασυνοριακού προγράμματος Ευρωπαϊκής Εδαφικής Συνεργασίας Ελλάδα-Ιταλία 2007-2013 και χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και εθνικούς πόρους. Το πρόβλημα των αγροτικών πλαστικών είναι διεθνές και δεν το έχει ελήξει κανείς μέχρι τώρα. The agricultural plastic waste is a global problem and no one wants to take a hand on it. Αυτό είναι κυρίως διότι οποιαδήποτε πλαστική παρέμβαση θα έχει επίπτωση στην τιμή των αγροτικών προϊόντων. Όπως είναι γνωστό, τα απορρίμματα του γεωργικού τομέα και των δύο περιοχών κυρίως, Πούλια και Δυτικής Ελλάδος, απορρίπτονται, θάβονται ή καίγονται με σοβαρό κίνδυνο για τους ίδιους τους αγρότες. Στόχος του έργου Award είναι να αναγνωρίσει τις κρυφές αναπτυξιακές και οικονομικές ευκαιρίες από τη σωστή διαχείριση και αξιοποίηση των γεωργικών πλαστικών αποβλήτων. The aim of this award project is to reveal all the hidden chances and opportunities, especially in developing the area under the award project. Οι διαδικασίες διαχείρισης και αξιοποίησης πλαστικών αποβλήτων που θα προκύψουν στο τέλος του έργου θα δοκιμαστούν κατά τη διάρκεια πιλωτικής λειτουργίας προσωρινού πρότυπου σταθμού αποκομιδής στην Ιταλία. All this valorization and competitive and sub-area regional development will lead to a pilot station in Italy. Η διάχυση της τεχνογνωσίας θα βελτιώσει τη γνώση των παραγωγών και των τοπικών αρχών της περιοχής μας. Το έργο θα ολοκληρώσει τον κύκλο του, σκοπεύοντας και στην προώθηση της επιχειρηματικότητας με την πρόθεση ενός μοντέλου εκτίμησης κόστους-οφέλους για τις νέες επιχειρήσεις. The dissemination of the results of the project will lead to the development of the area and many actions that will lead to the valorization of the results. Με αφορμή το συγκεκριμένο έργο σας καλέσαμε εδώ να συζητήσουμε όλες τις δυνατότητες διαχείρισης πλαστικών γεωργικών αποβλήτων, αλλά και να ζητήσουμε από κοινού συνεργασίες, συμβάλλοντας ο καθένας
από την πλευρά του στην εξέβρεση λύσεων. Ο Δήμος Ήλιδας είναι ένας δήμος που αυτή τη χρονική περίοδο διαχειρίζεται και υλοποιεί μεγάλα έργα που έχουν να κάνουν με τη διαχείριση απορριμμάτων, όπως είναι το εργοστάσιο στερεών αποβλήτων, δαιματοποιητής, έργα για την εξοικονόμηση ενέργειας, όπως είναι η βιοκλιματική αναβάθμιση δημοσίων κτηρίων, προστασία του περιβάλλοντος, ανάπλαση και βιοκλιματική ανάπτυξη κεντρικών ανοιχτών περιοχών του Δήμου. And left there covered by dust. Η κάποια πρακτική σε ορισμένα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ενώσεως είναι να γίνονται κάποιες καλές μελέτες και κάποια καλά αποτελέσματα και μετά να αποθηκεύονται σε μια βιβλιοθήκη για να συσσωρεύουν σκόνη. In this case, we started from a real and important and urgent problem for our territories, and what we are hoping to find out are practical solutions for our territories. And this requires the involvement of either public and private stakeholders, because there is no possibility to really innovate and progress without the private initiative, but on the other side, this can't be brought to a strategic view and a pervading impact on the population without the help and the engagement of the public authorities. Στην περίπτωση όμως του Airworld Board, αυτό ξεκίνησε και φτιάχτηκε και γι' αυτό ήταν πρώτο στη βαθμολογία και χρηματοδότηση, κάτω από την πολύ μεγάλη ανάγκη που υπάρχει και για την Ήλιδα και για την Πούλια στην διαχείριση αυτή των αγροτικών πλαστικών αποβλήτων και στην αντιμετώπιση επιτέλους αυτού του προβλήματος. Ένας τρόπος που να μην μείνει στο ράφι είναι να συνδυαστεί η ιδιωτική και η δημόσια πρωτοβουλία. Χωρίς την ιδιωτική, όπου υπάρχουν ήδη οι συμμετέχοντες βιομηχανίες κλπ. Δεν μπορεί να προχωρήσει κάτι, αλλά όλα αυτά πρέπει να γίνουν κάτω από την επίβλεψη του δημόσιου φορέα, ο οποίος θα εντάσσει τις πρωτοβουλίες αυτές στη στρατηγική του. Possible future development must be addressed towards sustainability of all the production, agriculture, industrial, and so on. It is a common background with the region. Ευχαριστεί και προτείνει την αναζήτηση του recycling και των ανανεώσιμων παραγωμένων προϊόντων στην όλη υπόθεση. I'm sure that our common efforts during the award project will lead to significant results, even because we have common problems with the Greek in Greece and in Italy, very similar, but also common opportunities and human resources. So we will succeed in a very good, very excellent way. Έχουμε τα ίδια προβλήματα, αλλά και τις ίδιες ευκαιρίες να προχωρήσουμε στην υπόθεση αυτή. Έχουμε μια καλή ευκαιρία σαν Ελλάδα, επειδή ακριβώς είναι αυτή που είναι γύρω από το τραπέζι, να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα στην Ελλάδα και μάλιστα αυτή η κρίση που μας βρήκε να είναι και η ευκαιρία για να αξιοποιήσουμε οτιδήποτε πόρους και πόσο μάλλον το πλαστικό, το οποίο στην προηγουμένη περίπτωση είναι και ανεξίτηλος πόρος είτε για ενέργεια είτε για άλλες χρήσεις που θα μπορέσουμε να δούμε με τους καθηγητές που έχουμε στη διάθεσή μας και με τη βοήθεια της βιομηχανίας, η οποία θα πρέπει να δει αυτή τη φορά εάν ο Ριπέρον πληρώνει και εάν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα πρέπει να ξαναδεί την διρεκτίβα για το ζήτημα της ανακύκλωσης, που σημαίνει ότι θα μπορούσαμε να έχουμε και άλλες βοήθειες όταν ήταν η ώρα για πόρους πέρα από το τι μπορεί να έχουμε στη διάθεσή μας σαν περιφέρεια. Έλεγα λοιπόν στον Λούκα που πήρε το να κάνει αυτό το έργο ότι μπορούμε σαν Ελλάδα να δώσουμε τη λύση. Οπότε επαφίεται σε εμάς λοιπόν. Το συγκεκριμένο θέμα δεν απασχολεί προφανώς μόνο την περιφέρεια των
δήμων της ευρύτερης περιοχής, απασχολεί γενικότερα τη χώρα, όπως απασχολεί και ιδιαίτερα και την γείτονα χώρα, την Ιταλία, από όσο είμαι εις θέση να γνωρίζω, μέσα από τις επαφές τις οποίες έχω όλα αυτά τα χρόνια. It's a problem not only for Illida or Puglia, but for the whole country of Greece and the whole country of Italy, as far as to the best of his knowledge, because he has been involved in Italy and Greek affairs programs all these years. Ξέρω πάρα πολύ καλά ότι και στον Μπάρι και στον Πρίτεζε και στο Ταράντο και σε όλες τις περιοχές της Πούλιας υπάρχει σε αρκετά σοβαρό βαθμό αυτή η διαχείριση, η οποία δεν υπάρχει στην ουσία. In Taranto, Bari and all the way across the coastal region of Puglia, there is this problem and the administration of this serious situation. Και θα συμφωνήσω απόλυτα με τον πρώτο ομιλητή, όπου είπε ότι τα ευρωπαϊκά προγράμματα δεν τα διαχειριζόμαστε για να τα αποθηκεύσουμε. And he will agree with Mr. Boetti that European projects are not for storing the results in a library, but to use them effectively. Εκτιμώ και εγώ ότι η εποχή, η κρίση, η χρονική στιγμή που βρισκόμαστε δεν αφήνει περιθώρια σε κανέναν από εμάς να μπούμε στην ίδια λογική και σήμερα.